Γεια σας, είμαι ο Αλέξανδρος και εγώ Αντώνης και είμαστε οι Swagger! Αυτό το βίντεο αφιερώνεται στον Τρούλια. Χρήστο για σένα. Μόνο για σένα. Μόνο. Επίσης ευχαριστούμε για όλες αυτές τις ερωτήσεις. Είναι πάρα πολλές, δεν το περιμέναμε καθόλου. Είναι κάπως τις πολλές. Βάρκε με να μετρήσω. Και να πάμε στην πρώτη ερώτηση. Πάμε. Πάμε. Λοιπόν, Αλέξης Γιάτας ρωτάει ποιος είναι ο στόχος μας. Στόχος σας φτιάχνοντας αυτή τη ιστοσελίδα. Δεν μπορώ να το πω. Γιάτα, δηλαδή... Γιατί να είσαι τόσο... Ας απαντήσουμε κανονικά. Ο στόχος μας είναι... Δεν έχουμε στόχο. Στα κουτουρούκια που μας βγάλει είπε ένας μεγάλος ποιητής. Εγώ. Η Έμα χαμόγελο δεν κοστίζει. Μας ρωτάει αν μας αρέσουν οι Boys and Noise. Ναι, μας αρέσουν οι Boys and Noise. Ο Λέας Αχιλλέας μας ρωτάει ποια αγαπάμε. Εσένα. Εσένα και μόνο εσένα. Τίποτα άλλο στη γη. Ο Χρήστος Λούλιας ρωτάει, λέει βασικά, ρε Πάκη, γιατί είσαι πιο πίσω. Τι, είσαι σε απόσταση και δεν το ξέραμε. Αν και στο αφιερώνουμε, θα σου απαντήσουμε σε αυτήν την ερώτηση. Είμαστε σε απόσταση τώρα. Πούλο! Τώρα είμαι εγώ πιο πίσω. Πούλο πάλι! Πειράζει. Τέλειο! Η Μαρία Φάργο ρωτάει και τι να ρωτήσουμε. Τι βρήκαμε αυτή ρε γάμο. Ερωτήσεις Μαρία. Ερωτήσεις. Η Ελένη Βέβη μας ρωτάει αν μας αρέσουν ταινίες τρόμου. Αν ναι γιατί και αν όχι πάλι γιατί. Ναι Ελένη, μας αρέσουν οι ταινίες τρόμου. Και γιατί? Γιατί μας αρέσουν οι ταινίες τρόμου. Η Victoria Note ρωτάει τι πιστεύετε για τον Justin Bieber και τις Belieber. Λοιπόν, ο Justin Bieber είναι αδερφή. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Οι Belieber είναι τέλειες! Ας το βάζουμε μετά. Λοιπόν, η Μπέλα Λέλα ρωτάει πόσα χρονών είστε και πώς σας ήρθε η ιδέα να κάνετε βίντεο στο Phoebe. Είμαστε 12. 1 και 2. Και η ιδέα μας ήρθε απλά γιατί ήταν μια πολύ ωραία ιδέα. Ο Τζίμις Δρύς μας ρωτάει τι έχουμε αύριο για την Οδύσσεια. Πω δεν μπορώ άλλο, Δημήτρη, δεν μπορώ άλλο δηλαδή. Γιατί να είσαι τόσο... Πω τη λέξη... Δημόσια. Ωραία, δεν αντεγόνω δηλαδή. Να το βγάλω από μέσα μου. Το βλάκα. Λοιπόν, η Victoria Note ρωτάει ποια είναι η γνώμη σας για τους Boys and Noise και ξεχωριστά για τον Βαγγέλη Κακουριώτη και όλες τις Noisers. Οι Boys and Noise είναι αδερφές. Όλες. Ο Βαγγέλης Κακουριώτης είναι και αυτός αδερφή. Όλος. Και οι Noisers είναι τέλειες! Η Ελένη Βέβη ρωτάει τι πιστεύετε για τους One Direction. Ο Αλέξης Γιάτας ρωτάει, ρε Αραπάκη, απάντησέ μου, πού κουρεύεσαι ρε φίλε? Δικό σου, δηλαδή, Κοίτα. Εγώ κουρεύομαι σε ένα πολύ γαμάτο κομμωτήριο. Αντίθετα με σένα, κουρεύεσαι στο Ίκα. Η περσινομάτα κοπελιά ρωτάει Swagger, πώς είναι να κοιμάσαι όρθιος? Δικό μου αυτό. Δικό μου. Είναι κάπως σε τέτοια βάση. Κάπως απεγνωσμένη με το δάχτυλο έτσι, Από αυτό έτσι. Είναι το αντίθετο του κοιμάμαι καθιστός που λέμε. Σαν να είσαι όρθιος, εδώ έτσι και γυρίζεις λίγο το κεφάλι. Φτάνει. Εντάξει. Συναρέ, έλα! Έχουμε βίντεο. Ναι, σωστά, αρχή. Αυτές ήταν οι ερωτήσεις. Τελειώσαμε ρε. Λοιπόν, αυτές ήταν οι ερωτήσεις. Θα θέλουμε πολύ να κάτσουμε, αλλά πρέπει να πιούμε και το λεμονικό λαμπά. ποτό τώρα.
Ποτό είναι, γιατί δεν είναι. Θα το πιούμε άσπρο πάτο. Λοιπόν, 3, πάμε 2, 1, din. Ευχαριστούμε και πάλι για τις ερωτήσεις. Like στη σελίδα μας, like και στο βίντεο, like σε όλα που έχω ανεβάσει, σας παρακαλώ. και τώρα, αντίο.